WRC. Ήταν για να αναπτύξουμε την παραγωγή. Κάποιο που έχει μια μικρή στάνη να αρχίσει να κάνει εγκαταστάσεις, να κάνει αυτό, να έχει πυροκομείο μέσα. Εδώ πουθενά. Τα παίρνανε, βάζανε 5 Πακιστανούς εκεί, καθόταν στο καφενείο όλη μέρα που προσφυλιάζανε, τις επιδοτήσεις τους τρώγανε. Λοιπόν, σκόπιο χωρίς. Δεν τους έλεγε κανείς, γιατί η πολιτική ήταν τους είχαμε βγάλει εμείς για να μας βολεύουν και δεν θέλουν να μας ελέγξουν για να κάνουμε τέτοια. Κατάλαβες. Πάντως η ουσία είναι ότι δυνατότητα έχουμε άμα θέλουμε. Έπρεπε να αλλάξει κάτι, έπρεπε να αλλάξει κάτι, αλλά αυτή που είναι χειρότερη, όχι χειρότερη, είναι σαν και αυτή τους προηγούμενους. Η κλάση το escort. Γιατί βγήκε πριν και σου λέει να κάτσε από ζυγά, δεν έχουμε τα ίδια, θα με κράξουν όλοι. Έχει άλλους δύο, έχει. Πρέπει να είναι ο Λιώρης. Ο Λιώρης και ποιος είναι ο άλλος, ο Μάκης. Γιώργο, το Λιώρη Τράβατον που θα περάσει. Μην κάτσεις τώρα, έχει πάρει το τέτοιο. Δες ποιο νούμερο είναι το 52, δεν θυμάμαι, και Τράβατον. Ωραία, Αργίδη. Μην το πετάξουμε, δεν θέλω. Καλά, τι έγινε, παιδιά. Πού το είναι, χάθηκε στην εκκίνηση. Ο Λιώρης είναι ο Βεντζινάς. Το Aegean, γράφει Aegean στο πλάι. Πόσα είναι, 97 οκτάνια. Λιώρης. Ένα escort είναι άσπρο μπλε αυτοκόλλητα εκεί. Aegean. Άσπρο μπλε είναι. Και κόκκινο. Να τον, σκάει. Πυροβολή. Δώσε. Αυτά είναι. Δες και το τράβα κάτω, ο Μάκης είναι τώρα. Κάτω share να κάνουμε like. Έχετε ο Μάκης με το σουβλάκι, έλα. Να κάνουμε post. Βάλε 7 καλαμάκια πάνω. Κάνουμε και ένα και γύρω που βγήκανε. Σαν να πεινάει κάποιος. Είναι 18. Λέμε καν αυτό και εμείς κάνουμε, όχι λέμε εμείς στο ένα. Δεν μπορεί να είναι ηλίθιοι και 18. Εγώ δεν σου ότι είναι ηλίθιοι. Αυτοί όμως κοιτάνε την πάρτη. Στατιστικά μα το Εσύ πρέπει να κοιτάξεις την πάρτη την δικιά σου. Αυτό είναι δεν να τον εβάλεις τίποτα εξής να μιλήσει για εργατικά. Σε έχει προωθήσει, έτσι. Όσοι δουλεύετε εδώ 10. Οι 8 απολύεστε. Καραβία στα άλλες, έτσι. Το δίκαιο του εργάτη. 400 ευρώ θα φαίνω μέσα και θα φύγει. Να το, έλα, ο Μάκης, έλα. Τράβα τον, Γιώργο. Τράβα τον, εδώ στο